κυρίως έχουμε μαύρο κρασί, το οποίο μένει 1 χρόνο στα βαρέλια. Τα βαρέλια μένουν 5 χρόνια μέσα σε αυτή την αίθουσα. Είναι γαλλικός δρύς. Και αυτά τα βαρέλια δίνουν τη δυνατότητα στο κρασί να αποκτήσει τανίνες και αυτά τα σπουδαία αρώματα που έχει. Κυρίως μιλάμε για το μαύρο κρασί, το αγιογείτικο, που είναι και μία από τις σπουδαιότερες ποικιλίες της περιοχής μας. Δηλαδή η Νεμαία είναι ζώνη προελεύσεως, παράγει καθεαυτό αγιογείτικο κρασί. Κάποιος που βάζει εδώ μπουκάλια καινούργια, έρχονται μετά και πλένονται στόματα. Γυρνάνε κάποια στιγμή η τούπα, μπαίνει το νερό μέσα, ξαναγυρνάμε σχεδόν και βγαίνουν από εδώ. Και μετά η επόμενη διαδικασία είναι να πάνε να γεμίσουν. Αυτό είναι το γεμιστικό. Και αυτά αυτόματα γεμίζουν μόνο στους 16 μπουκάλια κάθε φορά που γεμίζουν. Ανάλογα με τα διάφορα. Πάλι. Φτιάχνετε το κρασί. Φέρνει παραγωγή τα σταφύλια εδώ στην ενωτείο και σε ειδικά μηχανήματα τα πιέζουμε και φεύγει ο χυμός από κάτω. Το σταφύλι γίνεται χυμός και πάει στις δεξάμενες και ζυμώνει το κρασί, το μούστος και γίνεται κρασί. Αυτή είναι η διαδικασία. Ο Δημήτρης. Έλα Δημήτρη, εσύ. Πόσα βαρέλια έχετε για να βάζετε το κρασί? Έχουμε 100 βαρέλια των 300 λίτρων που έχει ποικιλία αγιογείτικο μέσα. Τα κόκκινα σταφύλια που βάζει. Ο Κωνσταντίνος. Πώς πατάτε τα σταφύλια? Είναι ειδικά μηχανήματα τα οποία λέγονται πιεστήρια και βάζουμε μέσα τα σταφύλια και βγαίνει ο χυμός από κάτω. Πώς το βγάζετε? Βγάζουμε 1.300 τόνους per ώρα. Δυνατά. Κυρίως θα πουλάμε στο εξωτερικό. Στη Γερμανία, στο Βέλγιο, στην Αμερική, Αυστραλία και μερικές ποσότητες, λίγες ποσότητες στην Ελλάδα. Πόσα χρόνια δουλεύετε το ενοπείο? Περίπου 40 χρόνια από τον πατέρα μου. Γεωργία. Τον κύριο κοίτα, καιρός. Τι σημασία. Τι κρασί βγάζετε? Έχουμε κυρίως 2 ποικιλίες, Προδίτη και Σαββατιανό που βγάζει λευκό κρασί και το αγιογείτικο που βγάζει κόκκινο κρασί. Τα λευκά κρασά είναι γύρω στους 11,5 βαθμούς και στο μπομέ που λέγεται και το 10,5 είναι τα κόκκινα, τα αγιογείτικα.